Γεια, με τη Νίκη. Παρακαλώ, ομιλείτε. Στην υγειά μας. Φενιά, πες με τη Νίκη στον μπαμπά. Πες, με τη Νίκη. Με τη Νίκη. Πες να νικήσουμε. Να βάλουμε πολλά γκολ. Μίλα αγάπη μου, μίλα. Έχω έτοιμο να φτιάξω στον καφέ να κάθεις και αυτό. Ναι, έτσι κομικούς, κατάλαβες. Συμμάχεις παλάνα, γύρω το μπάσκετ. Δεν πάει όλους στην κάτω. Έλα Βικτόρια, πάμε γερά, πάμε γερά. Για ακολουθήστε, πάμε. Τράβαμε. Μην το τύρεις το καπάκι. Άμα κάνεις από το μαζούμ πέρα δόθε, γυρνάς που είδας κανένα φως. Παραμιλώ. Πρέπει να γίνει γυμναστή να μας λέει, θα τρέξετε εκεί. Παίρνει. Ναι. Τσίρκα λέμε. Βαρελάκι κάνε λίγο πιο πίσω. Μόνο σε σένα μιλάει. Ποιος τι είναι, τον άλλο. Τους άλλοι. Ξέρω εγώ. Για φέρε να βάρεις το πενάλτι. Όχι έτσι ρε Γιώργη, όχι. Αυτό είδα το είχα να λέω, άσε με πίσω. Ναι, είναι κρίμα τώρα. Το κανάλι ψαρεύουμε μωρέ! Και τι να βάλω ρε μαλάκα σου κάτι το άλλο! Δεν βάλει καλό βρήκα γι' αυτό! Καλά! Βάλατε το πλάνο. Είσαι ρε κούτρι! Περίμενε πάρ' το έτσι, είναι από την κουρτίνα του παιδιού! Ό,τι μου μείνε! Ρε μαλάκα να το, αυτό είναι από την κουρτίνα του αυτοκινητάκια! Ό,τι μου μείνε! Προλαβαίνει! Ωραίες προσπίσεις! Και το χάνει φυσικά! Κάτω θα μαζοφείτε το τέρμα. Πας την μπροστά! Ας τόσο έχω μια μπέλα να παίζεις τώρα. Το Διονύση, Θα κάτσεις κανένα! Κάνε την μπάλα εκεί! Άντε ακόμα, μάτια. Κάτσε εκεί! Κάτσε εκεί να φύγεις! Σε περίπτωση και η άλλη μπάλα. Γιώργο, περιμένουμε και το Διονύση. Πού είσαι ρε γάμο το φελέκι σου? Έλα ρε, πάρει πληροφορία. Εσείς κοιτάτε προς τα εδώ να βγάζουμε. Σαν μέσα μπροστά σαν τη σαρτέλα στο Ναι, μπροστά. Τέλεια, άλλη μία. Γιατί δεν έλαβε φλάς Βίκυ? Αυτή είναι η Βίκ και αυτή είναι η κυρία Άννα. Νικόλα, Πάρε τον Νικόλα. πάρε Νικόλα, έλα πάμε. Κόλλα 5. Πού είναι η Φένια? Κι εγώ 5. Εντελώς. Μπράβο, μεγάλε. Νικόλα, έλα βάλε μου γκολ. Πού είναι η Φένια? Φένια που είναι? Δεν έχεις δύναμη. Δυνατά. Αυτός είσαι. Ρίξε τον κοστάκι σου. Έλα, πάμε να βάλεις καλή μπάλα. Έλα, κοίτα, κοίτα. Γκολ. Γκρίνια και ένα κακό δηλαδή. Άλλη μια. Σε βρήκα, εγώ. Κάνε το! Να βατιστούμε μόνοι μας. Σε βρήκα. Θα βάλω και βίντεο. Όχι, δεν είχα σκέψει.
Πέσουνε τα καλά τα αφήνω. Μετά βλέπω πίσω μου πάει. Όλο το γήπεδο. Αυτό είναι, ο Αλέξανδρος μάλλον. Πήρες εσύ. Διώξου εκεί. Μπράβο, Σάκη. Θέλει κανένας τίποτα από μέσα, καφέ κάτι, συμπήρια κάτι, σκεράσουμε. Καλό. Καλό είναι, καλό. Πού το ξαναπώ. Μπράβο, Νίκο. Το κάνεις αυτό. Όχι, με στο στόμα. Χωρίς να ανοίγεις το στόμα σου. Το καταλαβαίνεις αυτό. Είσαι. Ορίστε. Δεν ανοίγουμε το στόμα. Πήγαινε να δώσεις τα δέκια. Αγάπη μου, κινητοποιήθηκε. Δώσε ένα φυλάκι του Νικόλα. Πάμε. Να την πηδήξει. Αγάπες μου. Έτσι, θα γίνετε φίλοι. Μόνος είσαι. Εδώ. Μπράβο ρε Σπύρο. Πολύ καλό. Μπράβο όμως, Αλέξανδρε. Πού είσαι ρε? Πόσο είναι? Ένα. Έλα. Όχι ρε. Μπράβο ωραίος! Στο πέναλτι ο Νίκος! Δίπλα σου! Πίσω παίχτες! Μπράβο ρε! Μπράβο ρε Στάκο! Μπράβο ρε Στάκο! Πήρα και το Λούς κατεβαίνει ένας με το Ζούζα. Ναι. Κι άστο ήταν τύχη το κόλπο. Ήταν κολοφαρδία. Πίσω, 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 Σάκη! Δεν παίζουμε άμυνα, Μπράβο Άλεξ! Μπράβο αγόρι! Διονύσης! Πάντα. Πούς τις γάμισε. Πέφτει ο Πούζερης και τον χτυπάει τα λίκα ρε μαλάκα. Έλα ένα γκολ καλό. Ναι ρε μαλάκα, τώρα έχουμε φάει 2 γκολ της Πούτσας. Αλλά. Θα το πάρουμε το Και η αλλαγή της ομάδος εδώ, βλέπετε, ετοιμάζεται για τα σκληρά. Γελάει η Πούστικα, ξέρει τι θα κάνει μέσα. Ποιος είναι ο καλύτερος παίκτης? Δεν υπάρχει κάτι ιδιαίτερο. Ποιος είναι? Ο πιο επίφανος. Κανείς. Μάλλον. Πού είναι? Πάνω του Νίκο, πάνω του. Μπράβο ρε Σάκη. Εμείς φοράμε διαχωριστικά. Ναι. Σήμερα που φόρεσε ρε μαλάκα. Τι τρώμε ρε μαλάκα. Τι γκολ ήταν αυτό. Και το ένα βρήκα από το... Είπαμε όχι εκεί. Όχι ο τέτοιος εκεί. Κέντρο. Βοηθά, Ντένις. Να Μίτσο. Μπράβο ρε. Σε πεγάσει, Άλεξ. Μπράβο ρε Άλεξ. Τον Νίκο. Για μένα ο Νίκος. Καλό, μπράβο Νίκο. Έξω ρε, στο κέντρο ρε. Καλός Αλεξανδρός. Πίσω! Σάκη τρέξε πίσω! Μπράβο. Με γεια, Σάκη. Γω. Έλα μου ρε. Παίζουμε. Γιατί είναι γκέι. Είναι λίγο... Ναι. Είναι λίγο Γεωργιάδη. Γιατί. Φαντάζομαι να μπω εγώ μέσα τέτοια.
Σύρμα. Αυτό φοβάμαι τώρα, δεν σου. Γιατί είναι δικιά τους. Και μετά πόσες γυναίκες έχουν να κάτσε. Δεν θέλω να μου πεις το. Μπράβο ρε Σάκη, διώξε Σπύρο. Δεν πειράζει. Πάμε πάνω. Στην μπάλα, έτσι. Δώστε μου την πουτάνα. Μία με πέρασε κατά τα πόδια, αλλά εντάξει, δεν το. Σάκη πίσω ρε Σάκη. Σάκη. Βγες Γιώργη. Μπράβο. Άλλε, δεν μιλάμε, παίζουμε. Θα χάσουμε δυστυχώς όμως. Και τους έχουμε. Δεν πειράζει, είμαστε κοντά. Δεν έχουμε, δεν παίζουμε καλά. Δεν μπορούσα να παίζουμε, γιατί μπορούσα να παίζουμε. Πάνω Άλεξ. Πάμε τα μαρκαρίσματα. Πάμε τα μαρκαρίσματα. Πίσω, ένας πίσω. Πάλι Μπίλι το ίδιο, το ίδιο. Διονύση. Έρχεται από πίσω, μη σας φύγει. Θα πεταχτεί μπροστά και άλλος θα βγει από πίσω. Μία. Μπράβο ρε Νίκο. Μπράβο ρε Νίκο. Α, δεν πειράζει. Πάμε, το έχω. Το πήρες. Θέλετε να πω λίγο μέσα να βγει κάποιος. Άμα κάτσεις πίσω. Να σε πουστά. Ξέρω τι πήγε. Κάτσω δικό. Μπράβο ρε Γιώργη. Παραλίγο. Ανοίξω, Αλεξάνδρε! Φωνάζεις τώρα που το βλέπεις τι γίνεται. Κοντά! Κάμα αυτό είναι. Έλα γρήγορα. Αλέξανδρε, περίμενε. Παίξου. Έφυγες. Πίσω σου Άλεξ. Κατέβα. Δίπλα σου Αλέξανδρος. Αλέξανδρος. Εδώ Αλέξανδρος. Βοήθεια πίσω, φωνάξτε το μάτι. Άλεξ ήτανε. Πάμε ρε Άλεξ. Πάμε. Τι είναι αυτό. Είστε στο πρώτο δοκάρι. Άλεξ, θα πάρεις πέστη εκεί πέρα. Να κάθεσαι. Αφήστε μου να κατεβάσω την κολόμπαλα. Άλεξ. Θέλω να σου το πλαστικό. Καλά, πάμε, ηρέμησε. Φύγε. Μπράβο ρε. Έκανε κίνηση. Ναι. Κάνουμε 3-2. Ναι. Έτσι με την βία του στο Μητσό. Πάμε, ωραία. Κατέβα. Ο Νίκος. Νίκος δεξιά. Νικόλα. Έτσι. Ο Σάκης. Μπράβο Νικόλα. Μίτσο, εδώ ρε μάνα. Εδώ ρε, δεν είναι ρε, για να στο λέω εγώ άκουμε. Το άμα τους βάλουμε γκολ θα σκορπίσουν αυτοί. Πώς είναι σκορ, ακόμη 3-2 είναι. Ναι. Πίσω. Βάρ! Γέμισες! Δεν πειράζει. Και πίσω. Πάρε μέτρα. Έχεις δυνάμεις. Έχεις δυνάμεις τώρα. Θέλω να μπεις Το θέμα είναι ποιος θα γυρίσει πίσω. Άμυνα βλέπεις, Τέλειο. Θέλω να μπω εγώ. Γράψτε τους παίκτες. Μπράβο Σάκη. Μπράβο ρε Σάκη. Σπύρος. Φάουλ δεν είναι αυτό το πόδι. Τι κάνει ρε μαλάκα, γάμο την Παναγία της.
Σπύρο, πρώτη σου φύγει. Μπράβο ρε Σπύρο, μπράβο ρε. Έτσι πάμε.